το χάσετε και με την πιστωτική σας κάρτα. Και πάμε, κύριε Πλεύρη, να ξανατονίζω αυτό. Δώσουμε μερικές... Τους έτσουξε η Ομόνοια που προσπαθούμε να βγάλουμε εδώ. Μα εμείς δεν είχαμε αντιπαλότητα με κανένα, ιδίως από τον χώρο μας. Όταν μας είδαν όμως και οι εικόνες μετράνε πάρα πολύ. Θέλω να πω όμως στον κύριο Ψαρά ότι είναι ένας κοινός συκοφάντης. Και πιστεύω να έχει τον ανδρισμό, μου το έχει αρνηθεί για λόγους ιδεολογικούς, ότι εγώ είμαι χιτλερικός, ότι είμαι εθνικοσοσιαλιστής. Αυτές δεν είναι αποκαλύψεις. Εγώ ναι, λέω, είμαι εθνικοσοσιαλιστής. Είμαι ακροδεξιός, είμαι φασίστας, είμαι χουντικός. Ελάτε, εσείς οι δημοκράτες, εσείς οι αριστεροί, ελάτε να συζητήσουμε. Δεν τολμάτε να έρθετε. Γιατί δεν θέλετε να συζητήσετε με έναν φασίστα. Ναι, αλλά όμως γράφετε για το φασίστα και λέτε ψέματα. Συνεπώς, ας πούμε μερικά πράγματα για να τελειώνουμε με το θέμα της Χρυσής Αυγής. Πρώτα απ' όλα, η Χρυσή Αυγή δεν είναι μία οργάνωση. Η Χρυσή Αυγή είναι ένα πολιτικό νόμιμο κόμμα, το οποίο είναι τρίτο. Είναι τρίτο. Κύριε Ψαρά, είτε θέλετε είτε όχι, μπήκε στη Βουλή, όχι επαναστατικό τον τρόπο, που μακάρι να μπορούσε να το κάνει αυτό, μακάρι να το κάνει στο μέλλον, μπήκε στη Βουλή με την ψήφο του ελληνικού λαού. Δεν είναι σαν τον πρόεδρο της Δημοκρατίας που μπήκε με τη συναλλαγή των κομμάτων. Μπήκε με την ψήφο του ελληνικού λαού. Εσείς ο Δημοκράτης σέβεστε την ψήφο του ελληνικού λαού, ναι ή όχι? Από εκεί και πέρα θα σας πω πού έχω διαφωνήσει με τη Χρυσή Αυγή. Τονίζω όμως το εξής, ότι τους θαυμάζω διότι έχουν αντέξει μια φοβερή πίεση. Στο παρελθόν που είχα το κόμμα της 4ης Αυγούστου, το K4α, μας πολέμησαν, μας φυλάκισαν, μας δίκασαν, αθωωθήκαμε βέβαια στο τέλος, αλλά μας διέλυσαν. Δεν μπορέσαμε να αντέξουμε αυτή την πολεμική την οποία μας έκαναν με τα δικαστήρια και τις φυλακές. Η Χρυσή Αυγή άντεξε και αυτό είναι προς τιμή τους. Αντέξανε. Αντέξανε αδικίες, αντέξανε δικαστήρια, αντέξανε συκοφαντίες, να έχουν επιτεθεί όλοι οι δημοσιογράφοι εναντίον της. Ενθυμούμε τον κύριο Παπαδάκη να λέει βρέθηκε ο βαρύς οπλισμός της Χρυσής Αυγής. Μα δεν ντρέπονται οι ψεύτες. Ποιος βαρύς οπλισμός? Το δε κύριο Κασιδιάρη τον έβαλαν φυλακή για ένα κυνηγητικό όπλο. Μα είναι δυνατόν να μπεις φυλακή γιατί είχες νόμιμα ένα κυνηγητικό όπλο με υποθέσεις ότι θα τάχα και τα λοιπά? Τελικά βγήκε από τη φυλακή. Αντέξανε σε μία πίεση, η οποία πίεσης ισκείτο κατόπιν άλλης πιέσεως, την οποία έκαναν οι Εβραίοι εμφανώς στον κύριο Σαμαρά, και έχουμε και τις επιρροές προς την ελληνική δικαιοσύνη, δυστυχώς. Εγώ με τη Χρυσή Αυγή ιδεολογικός είμαι απολύτως σύμφωνη. Εγώ είμαι προκεχωρημένος. Δηλαδή αυτοί ανέχονται τη δημοκρατία. Εγώ δεν την ανέχομαι.